Γεια σας φίλοι και φίλες, τι κάνετε, πώς είστε? Ελπίζω να είστε τέλεια, να είστε super, να είστε φανταστικά και δεν ξέρω και τι άλλο μπορεί να είστε φυσικά λοιπόν. Λοιπόν, συνεχίζουμε αυτό που σας έλεγα. Συνεχίζουμε δηλαδή με παιχνίδια που μεγάλωσαν γενιές και γενιές. Μεγάλωσε μια γενιά 10 ετών σε θέμα ουσιαστικά βίντεο παιχνιδιών. Μιλάω ουσιαστικά για τη γενιά εκείνη των παιχνιδιών για το πρώτο, καθαρά πρώτο PlayStation. Για το PlayStation 1 ουσιαστικά. Για το πρώτο ακριβώς ουσιαστικά PlayStation. Με συγχωρείτε. Λοιπόν, αλλά πρώτα απ' όλα πριν ξεκινήσουμε θα δούμε λίγο τη συλλογή που έχω από το κινητό. Αρχικά, θα ξαναπούμε τα παιχνίδια που είδαμε στο πρώτο μέρος και θα πούμε και τα καινούργια που προσθέσαμε τώρα, στο δεύτερο μέρος, ουσιαστικά αυτό. Επίσης, σε κάποια παιχνίδια έκανα αναγκαστική αλλαγή κάποιων covers στα εξώφυλλα, καθώς σε κάποια εξώφυλλα ξέρω ότι υπάρχουν και ελληνικές εκδόσεις, όπως αυτή του FIFA 2001 ή αυτή του Blade που είναι η ευρωπαϊκή έκδοση. Θα τα δούμε ένα-ένα τώρα εδώ σε αυτό το βίντεο. Λοιπόν, και πάμε λίγο να κάνουμε ένα recap έτσι λίγο τα παιχνίδια. Για να δούμε. Ουσιαστικά τώρα φαίνομαι εγώ για να σας δείξω τη συλλογή από το κινητό. Και μετά θα δούμε το υπολογιστή. Έτσι. Λοιπόν, και πάμε λίγο να δούμε τα παιχνίδια ένα-ένα. Λοιπόν, αυτή είναι η συλλογή του Dock Station για το κινητό μου ουσιαστικά. Όπου ουσιαστικά μέσα σε αυτήν έχω αφαιρέσει τον Gran Turismo 2. Να ξέρετε. Οπότε αν βλέπετε κάποια καινούργια παιχνίδια θα σας τα πω για να καταλάβετε λίγο τι περί τίνος πρόκειται. Για όσους έχετε χάσει ενημερώσεις από το community post και τέτοια. Μη μου ανησυχείτε. Λοιπόν, αλλά πρώτα απ' όλα πάμε να ξαναβούμε λίγο το BIOS του PlayStation 1 για να καταλάβετε λίγο τα βιντεάκια αυτά που κάνουμε τι περί τίνος πρόκειται. Και αυτό είναι το BIOS του πρώτου PlayStation, παιδιά. Είναι το BIOS του PlayStation 1. Του πρώτου PlayStation που βγήκε από το 1995 στην Ευρώπη. Πατάμε Exit Game για να πούμε. Λοιπόν, και πάμε να ξαναδούμε μία-μία λίγο τα παιχνίδια από το πρώτο μέρος. Λοιπόν, πρώτα απ' όλα ξεκινάμε με τυπικό Apocalypse. Που το Apocalypse είναι παιχνίδι το οποίο βγήκε του 1998. Για την ακρίβεια. Να το βλέπετε και εδώ, Apocalypse. Το Apocalypse είναι παιχνίδι της Activision και της Marvel. Της Activision ουσιαστικά, κυρίως. Που η Activision μετά βοήθησε για τα Crash Bandicoot παιχνίδια, το Xbox. Καταλαβαίνετε, σας τα έχω πει και στο πρώτο μέρος. Λοιπόν, μετά έχουμε το Blade, όπου στο Blade έχω κάνει αλλαγή εξωφύλου και βρήκα ευτυχώς την ευρωπαϊκή έκδοση του Blade. Γιατί στο προηγούμενο μέρος είδαμε το παιχνίδι με το αμερικάνικο εξώφυλλο. Όπου είναι το παιχνίδι που σας έλεγα από την Activision και τη Marvel. Μετά συνεχίζουμε με το Castlevania, το Symphony of the Night, της Konami. Από τα ωραία και τα απίφανα Castlevania. Το Colin McRae Rally το πρώτο, το οποίο βγήκε το 98 στην Ευρώπη και το 2000 βγήκε για την Βόρεια Αμερική. Έτσι, το πρώτο Colin McRae Rally. Λοιπόν, τη θέση του Gran Turismo 2 την έβοξα στο Colin McRae Rally 2.0. Είναι το ένα από τα καινούργια παιχνίδια που βάλαμε στη συλλογή. Και βλέπετε και το δεν ξέρω αν βλέπετε και το εξώφυλλο. Ή αν φαίνεται. Λοιπόν, αυτό είναι το εξώφυλλο από το Colin McRae Rally 2.0. Λοιπόν,
Τους πέφτουν και τα μπουκάια σήμερα. Λοιπόν, συνεχίζουμε με το FIFA 2000, που είναι με ελληνική περιγραφή. Και βλέπετε εδώ και περιγραφή Χρήστο Χιωτρακόπουλου λέει από πάνω. Και τον Βασίλη Τσιάρτα στο εξώφυλλο. Μετά συνεχίζουμε με το FIFA 2001 που βρήκα επιτέλους το cover της ελληνικής έκδοσης. Και σας το δείχνω τώρα εγώ, για να το δείτε. Με Βασίλη Τσιάρτα πάλι στο εξώφυλλο και με Χρήστο Χιωτρακόπουλο, η μούρη του, ακριβώς πάνω στη γωνία. Στην γωνία απέναντι από το PlayStation. Έτσι, από το PlayStation logo. Μετά έχουμε το FIFA 99 που είναι η ευρωπαϊκή έκδοση με τον Dennis Bergkamp της Arsenal. Ένας από τους ωραίους παίχτες στο εξώφυλλο παιχνιδιού FIFA. Λοιπόν, μετά μία άλλη προσθήκη ωραία που θέλει που είναι λίγο ψιλοάκιο συζήτησης, να σας πω την αλήθεια. Λοιπόν, σε αυτό θα σας παραπέμψω λίγο στη συλλογή μου για το PSP. Όπου θυμάστε που σας έλεγα για το FIFA του 2005, στη συλλογή του PSP. Λοιπόν, στο PlayStation 1 είναι το τελευταίο παιχνίδι. Το τελευταίο παιχνίδι που έχει κυκλοφορήσει ποτέ στο PlayStation 1. Και είναι το FIFA Football 2005. Δεν ξέρω αν το βλέπετε. Λοιπόν, τώρα το βλέπετε γιατί δεν είναι και τόσο έτσι δυνατή η φωτεινότητα. Ούτως ή άλλως τα βλέπετε τα παιχνίδια, αυτό είναι καλό. Λοιπόν, το FIFA Football 2005 είναι. Όχι δεν κοιτάμε το εξώφυλλο του καντουρισμού, κοιτάμε το από εκεί εξώφυλλο που λέει FIFA Football 2005, όπου αυτό το παιχνίδι ήταν το πρώτο για το PSP. Με την ονομασία βέβαια FIFA Soccer για το PSP, αλλά εδώ όμως λεγόταν FIFA Football 2005. Λοιπόν, και από ό,τι καταλάβατε είναι το ευρωπαϊκό εξώφυλλο, βέβαια με το λογότυπο της Premier League από πάνω. Είναι δηλαδή η ευρωπαϊκή έκδοση με το λογότυπο της Premier League. Και έχει Patrick Vieira, που ο ίδιος είναι και στο εξώφυλλο του PSP. Και από ό,τι παρατήρησα, έχει και τα ίδια τραγούδια. Έχει κάποιες έτσι ωραίες τακτικές. Είναι πιο εύκολο FIFA αυτό, για να το παίξει κανείς. Και μαζί του δίπλα είναι ο Μοριέντες της Εθνικής Ισπανίας. Ο Μοριέντες, ξέρετε, έχει περάσει εποχές ολόκληρης στη Real Madrid, στη Χετάφε. Ένας αξιόλογος παίχτης, ο Μοριέντες. Και ο τελευταίος είναι ο Σεφτσένκο. Ο Σεφτσένκο έπαιζε στη Μίλαν, έπαιζε στη Τζέλσι, που η μεταγραφή του στη Τζέλσι ήταν μια ολόκληρη ανοησία. Μια ολόκληρη ιστορία, να σας πω την αλήθεια. Λοιπόν, μετά συνεχίζουμε με το Gran Turismo το πρώτο, που το Gran Turismo το πρώτο το έχουμε εδώ στο κινητό, που σας είπα και στο προηγούμενο βίντεο. Μετά συνεχίζουμε με μία ακόμη προσθήκη, που αυτή η προσθήκη, λοιπόν, η μεταγενέστερη και κυρίως εγώ το ξέρω σαν Pro Evolution Soccer, το ξέρουμε μετά και σαν eFootball, αλλά ξέρατε το πώς λεγόταν παλιότερα? International Superstar Soccer. Και τι εννοώ με αυτό? Εντάξει, ξέρω, η αλήθεια είναι ότι αυτή η ονομασία κρύβει μια ολόκληρη ιστορία. Η ονοματοδοσία για το Pro Evolution Soccer. Εγώ βασικά θυμάμαι στην συλλογή του PSP έχω 4 συνολικά Pro Evolution Soccer όμως παιχνίδια. Όχι ISS. Λοιπόν, εκεί βέβαια θα παραπέμψουμε λίγο στην ιαπωνική ονομασία. Που η ιαπωνική ονομασία είναι το Winning Eleven. Δεν ξέρω αν σας οδηγάει κάπου αυτό, να πω την αλήθεια. Λοιπόν, και είναι παιχνίδι το οποίο βγήκε του 1998 για το πρώτο PlayStation. Το International Superstar Soccer Pro. Είναι παιχνίδι το οποίο βγήκε του 98.
Δηλαδή βγήκε ουσιαστικά μία τετραετία πριν γεννηθώ εγώ. Αλλά τα παιχνίδια αυτά εγώ τα είχα προλάβει και τα θυμάμαι ακόμη. Δηλαδή θυμάμαι που είναι σίγουρα, ας πούμε, εκείνη η εποχή που, εντάξει, ακόμη και αν έχει γεννηθεί αρχές των Zero και αρχές δεκαετίας του 2000, σίγουρα θα θυμάσαι και το ISS. Που το ISS, μην το παραπέμπετε σε ISIS και τέτοια, είναι το International Superstar Soccer. Ήταν δηλαδή μια πρωταρχική ονομασία του γνωστού προεύρου soccer, του μετέπειτα e-football. Απορώ μετά που θα καταλήξει η Konami με κάτι τέτοια παιχνίδια. Δεν ξέρω. Λοιπόν, μετά συνεχίζουμε με το παιχνίδι με τα αεροπλανάκια που σας έλεγα στο πρώτο μέρος. Το Jet Ace. Που το Jet Ace ήταν και αυτό από τα τελευταία του PlayStation 1. Καθώς έχει βγει στα τελευταία της κονσόλας του PlayStation 1. Του πρώτου PlayStation. Μετά, εντάξει, ποδοσφαιράκι με Μιχή Κώστα. Το Kick of World. Από την Anco και την Hidden Media Productions που βγήκε του 98 με αφορμή το Μουντιάλ στη Γαλλία και σκεφτήκαμε και εμείς οι Έλληνες να βγάλουμε το δικό μας ποδοσφαιράκι για να το παίξουμε ουσιαστικά στο πρώτο PlayStation με περιγραφή με Κώστα, με όλες τις ομάδες από την Super League που παλιότερα λεγόταν Αλφα Εθνική και τέτοια. Έτσι. Και είναι ένα εξαιρετικό ποδοσφαιράκι που, όπως σας είπα, συνδυάζει ποδόσφαιρο και σάτυρα. Καθώς ο Μιχη Κώστας μας δημιουργεί γέλιο, καταλαβαίνετε. Λοιπόν, μετά συνεχίζουμε με το NBA Live 2001 που σας έδειξα, αλλά σας το έδειξα σε φυσικό δισκάκι, δεν σας το έδειξα σε ψηφιακό. Και κατόρθωσα να βρω και το ξόφυλλο. Είναι δηλαδή το cover που είχα βάλει όταν πρωτοκατέβασα το Backstation στο κινητό. Και είναι το NBA Live το 2001 από την EA Sports. Μετά έχουμε το Resident Evil το Director's Cut από την Virgin Media Interactive και την Capcom, όπου ουσιαστικά είναι σκηνές του πρώτου Resident Evil που είναι ένα survival horror παιχνίδι κυρίως. Και είναι παιχνίδι που από ό,τι κατάλαβα μου αρέσει και εμένα το Resident Evil, δηλαδή τέτοια παιχνίδια. Κρίμα όμως που δεν βλέπω να ξαναεπιστρέφει το franchise. Και μου έχει πάει τα νεύρα αυτό. Λοιπόν, συνεχίζουμε με το Tomb Raider το πρώτο από την Eidos Interactive. Βλέπετε και την Lara Croft στο εξώφυλλο, όπου εδώ ουσιαστικά το Tomb Raider όταν βγήκε το 1996 χρησιμοποιήθηκε για πρώτη φορά το λεγόμενο 3D Graphic Resolution, όπου ουσιαστικά τα παιχνίδια μετά πεζόντουσαν σε τυπική τρισδιάστατη ευκρίνεια, με πολύ άψογα γραφικά και τέτοια. Είναι δηλαδή μια ολόκληρη πανδεσία τέτοιου είδους παιχνιδιών. Μετά συνεχίζουμε με το πρώτο Twisted Metal του 1996 που βλέπετε και τα cover. Βλέπετε και τα cover στα παιχνίδια. Ταυτόχρονα βέβαια βλέπετε και τα cover των υπολείπων παιχνιδιών, αλλά δεν πειράζει όμως. Συγγνώμη, με συγχωρείτε. Game Properties. Ορίστε το Twisted Metal. Το Twisted Metal το πρώτο. Εντάξει, βέβαια υπάρχει και το Twisted Metal το World Tour, αλλά αυτό θα το δείξω ή στο τρίτο ή στο τέταρτο βιντεάκι. Με τη συλλογή του PlayStation 1. Λοιπόν, μετά συνεχίζουμε με μία ακόμη προσθήκη, που αυτή η προσθήκη είναι το UEFA Champions League. Και μάλιστα είπα θα προσθέσω ένα Champions League. Τα άλλα θα τα βάλω στα επόμενα βιντεάκια, ή το τρίτο ή το τέταρτο. Έτσι, μην ανησυχείτε, βέβαια θα βάλω και κάποια που θα σας δείξω πώς γίνεται και η διαδικασία με το SBI decryption και τέτοια πράγματα. Έτσι. Που αυτό είναι από την Silicon Dreams, το Champions League. Να σας δείξω και το εξώφυλλο.
Champions League 2000-2001. Και ήταν το τελευταίο υπό την ηγεσία της Silicon Dreams και της Eidos. Ήταν το τυπικά τελευταίο Champions League. Ήταν τυπικά μιλώντας, έτσι. Και μετά έχουμε το WRC, το Arcade, που βγήκε τη χρονιά που γεννήθηκα, το 2002. Λοιπόν, και με αυτά τα παιχνίδια κλείνει το Dock Station του κινητού. Λοιπόν, και τώρα πάμε στο περιβάλλον του υπολογιστή να σας δείξω τι παιχνίδια έχουμε βάλει και εκεί. Λοιπόν, και είμαστε τώρα στο περιβάλλον του υπολογιστή, παιδιά. Όπου τώρα εδώ έχουμε βάλει συνολικά 7 παιχνίδια. Καθώς, όπως σας είπα, σε αυτό το μέρος θα σας δείξω συνολικά 10 παιχνίδια. Παρόλο που κάποια από αυτά τα είδαμε στο πρώτο μέρος. Κάποια από αυτά. Και πάμε λίγο να τα ξαναβούμε. Λοιπόν, τα παιχνίδια αυτά είναι, τα βλέπετε και εδώ. Το πρώτο απ' όλα είναι το Armored Core. Που το Armored Core είναι παιχνίδι της From Software. Είναι η εταιρεία εκείνη που βοηθάει για το Elden Ring, που βγήκε για τις σύγχρονες κονσόλες. Τότε βέβαια σκαρφίστηκε αυτό εδώ του είδους παιχνιδιού ουσιαστικά. Ένα παιχνίδι ονόματι Armored Core, ένα παιχνίδι τύπου ουσιαστικά τύπου Rigs, τύπου Transformers, που ουσιαστικά χρησιμοποιείς ένα ρομπότ και πολεμάς με διάφορα όπλα, με διάφορα weapons, με διάφορα missiles, με διάφορα εκρηκτικά και τέτοια πράγματα. Είναι μια ολόκληρη ιστορία το συγκεκριμένο παιχνίδι. Και αυτό το παιχνίδι βγήκε παρακαλώ του 1997. Είναι παιχνίδι που σας έδειξα στο πρώτο μέρος της συλλογής. Σας το ξαναδείχνω και εγώ πάλι. Έτσι. Λοιπόν, το επόμενο είναι το Checkmate. Μια προσθήκη που αξίζει πραγματικά να το παίξω στον υπολογιστή. Για πολλούς και διαφόρους λόγους. Το Checkmate είναι από εκείνα τα παιχνίδια που ουσιαστικά μαθαίνεις να παίζεις σκάκι. Και δεν ξέρω, έχω ένα προσωπικό ενδιαφέρον με το σκάκι. Μου αρέσει πολύ βέβαια τέτοιου είδους παιχνίδια. Σκάκι, τάβλη, τέτοιου είδους παιχνίδια. Που αυτό το παιχνίδι βγήκε από την Midas Studios. Ένα studio το οποίο τώρα πλέον δεν ξέρω αν υπάρχει τώρα πια. Και να υπάρχει δεν είναι η ίδια Midas που ξέρουμε. Αν υπάρχει. Αν υπάρχει το συγκεκριμένο στούντιο, γράψτε μου στα σχόλια αν υπάρχει ή αν έχει μετονομαστεί κάπως αλλιώς, πείτε μου πώς λέγεται. Γιατί δεν το θυμάμαι τώρα το συγκεκριμένο στούντιο. Και μάλιστα το παιχνίδι να δω εδώ πότε βγήκε κιόλας. Της Midas. Να σας πω τώρα πότε βγήκε κιόλας το συγκεκριμένο παιχνίδι, το Checkmate. Μισό λεπτάκι. Αυτό να σας δείχνω και τα site όπου μπορείτε να κατεβάσετε παιχνίδια. Λοιπόν, θα σας πω μετά ποια είναι τα site αυτά, αλλά να δούμε λίγο πότε βγήκε το Checkmate. Λοιπόν, το Checkmate, μήπως είναι πιο πίσω. Ακόμη. Ναι. Περιμένετε λίγο. Το βρήκα. Το Checkmate το πρώτο, να σας πω πότε βγήκε. 12 Απριλίου του 2001. Δηλαδή σχεδόν 24 χρόνια πριν. Από την Midas Interactive Entertainment, καλά το είπα, το συγκεκριμένο στούντιο. Τώρα βέβαια πλέον δεν ξέρω αν υπάρχει το συγκεκριμένο στούντιο, να σας πω την αλήθεια. Αν υπάρχει βέβαια, γράψτε μου στα σχόλια αν υπάρχει, γιατί δεν έχω κι εγώ ιδέα, να πω την πλήρη αλήθεια για το συγκεκριμένο στούντιο. Λοιπόν, έτσι. Όπα, λάθος. Περιμένω. Λοιπόν, το επόμενο είναι το Demolition Racer που το είχα βάλει στο κινητό και δεν
και δεν μου έκανε ιδιαίτερη εντύπωση, οπότε το βάζω στην υπολογιστή αναγκαστικά. Από την Infogram, που είναι παιχνίδι που βγήκε την δεκαετία του 90, 1996, 1998 για να είναι το Demolition Racer από την Infogram. Μετά έχουμε το Gran Turismo 2 που άμα το πατήσουμε θα μας βγάλει τα δύο βυθικάκια του, το Arcade Mode και το Gran Turismo Mode ουσιαστικά. Και ουσιαστικά άμα επιλέξουμε ένα από τα δύο το παίζουμε. Έτσι. Το επόμενο παιχνίδι είναι το Harvest Moon Back to Nature από την Natsume Studios, ένα ιαπωνέζικο στούντιο, αλλά είναι ευρωπαϊκό παιχνίδι, το συγκεκριμένο, όπου ουσιαστικά από ό,τι κατάλαβα και από το παιχνίδι είναι ουσιαστικά για ένα παιδάκι το οποίο επισκέφτεται μία φάρμα ξανά μετά από χρόνια, τη φάρμα του παππού του, και θέλει να τη φτιάξει και του δίνει ο δήμαρχος μία διορία συγκεκριμένη για να αναβαθμίσει τη φάρμα, ή βάλος φεύγει για την πόλη για πάντα. Ένα χαλαρό παιχνίδι για να περνάσει έτσι τη χρονιά σου. Λοιπόν, το επόμενο μετά είναι πάλι μπασκετάκι, αλλά είναι από τα πρώτα μπασκετάκια. Είναι το NBA Jam Extreme που βγήκε το 1996. Το 1996. Όπου μάλιστα είχαμε και τους Seattle Sonics. Που οι Seattle Sonics δεν υπάρχουν πια σαν ομάδα. Πλέον κάπως αλλιώς λέγονται νομίζω τώρα πλέον. Οι Seattle Sonics. Νομίζω Portland Trail Blazers λέγονται πια. Νομίζω, αλλά παλιότερα υπήρχαν και Seattle Sonics. Υπήρχαν Seattle Sonics σαν ομάδα. Παλιό Καναδάς είχε δύο ομάδες στο NBA. Η μία ήταν το Toronto Raptors και η άλλη λεγόταν Vancouver Kings. Κάπως έτσι λεγόταν. Vancouver. Κάτι με Vancouver νομίζω ήταν. Μια ομάδα από το Vancouver. Γενικότερα το NBA είχε πολλές παραξενιές τότε. Σε ονόματα ομάδων και τέτοια. Εντάξει, Phoenix Suns ok, LA Lakers ok, Clippers ok, εντάξει. Μέχρι εκεί μια χαρά. Από την Acclaim Studios, που η Acclaim πιο πολύ αναλάμβανε παιχνίδια για τα arcades. Έτσι. Με το τυπικό licensing του NBA. Έτσι, ένα ωραίο παιχνίδι. Ένα ωραίο και άψογο παιχνίδι. Γενικότερα για να το παίξετε. Για να το παίξετε ουσιαστικά. Και μετά έχουμε το War Games Defcon 1. Που αυτή είναι η έκδοση που έχει αγγλικά, γαλλικά και γερμανικά μόνο μέσα. Είναι δηλαδή και εκείνη η έκδοση που βγήκε και στη Γερμανία αντίστοιχα. Έτσι. Λοιπόν, και είναι παιχνίδι κυρίως πολεμικό, με πολύ ωραία έτσι πραγματάκια. Από την MGM και την EA, από την Electronic Arts δηλαδή. Το συγκεκριμένο παιχνίδι. Απλά η Metro Goldwyn Mayer ανέλαβε ουσιαστικά το development του παιχνιδιού, του συγκεκριμένου παιχνιδιού, καθώς βασίζεται σε διάφορα έτσι ωραία πραγματάκια. Το συγκεκριμένο παιχνίδι είναι πολεμικό είναι πολεμικό FPS, παύλα σουτεράδικο. Είναι μια μίξη απ' όλα το συγκεκριμένο παιχνίδι. Λοιπόν, και με αυτά, μου ήρθε τώρα η αφορμή να σας δείξω και τα διάφορα site που χρησιμοποιώ για να μπορέσουμε να κατεβάσουμε παιχνίδια. Τα οποία αυτά τα παιχνίδια μπορεί να είναι από το PlayStation 1, αλλά μπορεί να είναι και από το PlayStation 2. Μπορεί να είναι και από το PSP, μπορεί να είναι και από το PS Vita, από οπουδήποτε. Έτσι. Λοιπόν, υπάρχουν πολλά site. Ουσιαστικά υπάρχουν πολλών ειδών site. Έτσι. Λοιπόν, όπου το ένα και κυριότερο να δούμε λίγο τα κυριότερα τα site. Λοιπόν, θα σας γράψω PS1 Games Download για να το αναζητήσουμε πιο εύκολα. Θα το γράψουμε έτσι. Λοιπόν, αλλά βέβαια
Αλλά βέβαια θέλει λίγο την απαιτούμενη προσοχή, καθώς είναι στην δική σας κρίση, το ποιο site θα χρησιμοποιήσετε, ποιο site σας φαίνεται πιο αξιόπιστο κτλ. κτλ. Λοιπόν, ξέρω βέβαια ότι τα συγκεκριμένα site είναι λίγο. Καταλαβαίνετε. Εντάξει, εγώ βέβαια σας δίνει και τον επίσημο τρόπο χιόνι. Λοιπόν, και λέει εδώ ότι οι προχειομοιωτές λέει είναι λέει νόμιμοι στο θέμα του να κατεβάζεις και να χρησιμοποιείς παιχνίδια. Και γενικότερα η ιστορία των ROMs είναι λίγο μια περίπλοκη ιστορία, καθώς θέλει να βρεις ουσιαστικά πραγματάκια, να δεις και τέτοια πράγματα. Και εδώ λέει ουσιαστικά ότι αν, αν, αν τα PlayStation 2 emulators μπορούν να παίξουν και PS1 παιχνίδια, που ουσιαστικά λέει διάφορα έτσι, ουσιαστικά επισημαίνει διάφορα έτσι προβληματάκια, κυρίως στο emulation όσον αφορά τα PlayStation 1 παιχνίδια. Έτσι. Λοιπόν, και πάμε να δούμε λίγο αυτά τα site ένα-ένα. Έτσι. Λοιπόν, πρώτο και κυριότερο είναι αυτό. Το romsfan.com θα τα βρείτε και μόνοι σας τα συγκεκριμένα site. Λοιπόν, όπου αυτό εδώ το site έχει ROMs για τα πάντα. Έχει ROMs για τα πάντα, για κάθε κονσόλα, έχει emulation από κάθε σχεδόν κονσόλα, σχεδόν. Λοιπόν, και πάμε να δούμε από ROMs τι έχει το συγκεκριμένο site. Λοιπόν, το site αυτό έχει από Panasonic 3DO, Atari 2600, Commodore της Amiga, το Commodore 64 της Amiga και Amiga. Μια Ιαπωνέζικη κονσόλα που δεν την ξέρω και εγώ καθόλου, που λέγεται Fujitsu FM Town Smarty. Ψιλοπαράξενο όνομα, που έχει μόνο 489 παιχνίδια, που είναι τα παιχνίδια που είχε κυκλοφορήσει ουσιαστικά η κονσόλα άτυπα σε Ιαπωνία και Κορέα. Το απλό το Game Boy, το γνωστό το Game Boy που ξέρουμε με το Tetris και αυτά. Game Boy Color, GameCube, το Game Park GP32. Δεν έχω καν ιδέα τι είναι αυτό. Game Boy Advance, το τυπικό το Game Boy Advance. MAME, Microsoft MSX, Microsoft MSX2, που εκεί ουσιαστικά παραπέμπουμε σε προγόνους του Xbox, κυρίως, δηλαδή δεκαετία 90, άντε και τέλη του 80 λίγο, προς αρχές δεκαετίας 90, μέχρι τα μισά του 97. Πάμε τώρα δηλαδή εκεί με αυτά τα δύο. MS-DOS, που το MS-DOS είναι από 95 και μετά, 95 με 2001. Το PC9801 της NEC, το PCFX, το TurboGrafx CD της NEC, το TurboGrafx 16, πάλι της NEC, που εκεί πάμε από δεκαετία του 80 μέχρι 2000, τυπικά. Neo Geo, Neo Geo AES, Neo Geo CD, Neo Geo Pocket Color, NES, Nintendo Entertainment System, τα 3DS παιχνίδια της Nintendo, Nintendo 3DS, τα Nintendo 64, Nintendo DS, Nintendo Pokemon Mini. Τα Pokemon Mini κυρίως είναι με Pokemon, απλά και τυπικά πραγματάκια. Virtual Boy της Nintendo είναι ένα περιφερειακό που χρησιμοποιούνταν για το SNES νομίζω, να θυμάμαι καλά. Nintendo Wii, το Nokia Engage, μια κονσόλα η οποία έμεινε και ξεχάστηκε, το Engage, και δυστυχώς δεν υπάρχει και emulator για να παίξει Engage. Ψάχνω emulator να δω μπας και υπάρχει και δεν βρίσκω κάτι. Το Open Board, που δεν ξέρω καν και εγώ τι είναι. Το Ouya, που το Ouya ήταν μια περίπλοκη ιστορία που βγήκε κάπου στα μέσα του 2015. Το Philips HDI, που η Philips ήταν η εταιρεία που συνεργάστηκε με την Nintendo για το SNES. Μετά έφτιαξε και δική της κονσόλα που δεν κάθισε πολύ. Το πρώτο PlayStation, όπου ουσιαστικά πατάτε εδώ για να κατεβάσετε παιχνίδι του PlayStation 1, που μπαίνετε εδώ στο απέναντι ουσιαστικά παράθυρο που θα σας δείξω μετά. Δηλαδή μπαίνετε εδώ. Δηλαδή, άμα θέλετε να κατεβάσετε παιχνίδι για το PlayStation 1,
μπαίνετε εδώ σε αυτό εδώ το site. Έτσι. Δηλαδή τώρα π.χ. ας πούμε θα σας κατεβάσω ένα παιχνίδι να το δείτε. Έτσι λίγο για να καταλάβετε λίγο πώς γίνεται η διαδικασία. Λοιπόν, βέβαια θέλουν προσοχή τα συγκεκριμένα site, οπότε σας συνιστώ να βάλετε antivirus που διαθέτει μπλοκάρισμα διαφημίσεων και περίεργων site, δηλαδή να ρυθμίσετε τη ρύθμιση για τα αναδυόμενα παράθυρα, καθώς μπορεί αυτό το πράγμα να σας προκαλέσει κάποια προβλήματα σε τέτοια site. Οπότε συνίσταται ιδιαίτερα την προσοχή σας και πάρα πολύ προσοχή. Έτσι. Ας πούμε τώρα π.χ. θέλω να κατεβάσω, παράδειγμα σας λέω τώρα, το Pac-Man. Το Pac-Man World. Ας πούμε π.χ. κατεβάζουμε το Pac-Man World που έχει βγει 28 Φλεβάρι του 2000 στην Ευρώπη. Πατάμε download now. Έτσι. Και σας βγάζει εδώ διάφορους server. Έτσι. Εντάξει, εγώ βέβαια δεν θα το κατεβάσω το παιχνίδι, θα το κατεβάσω το παιχνίδι εκτός κάμερας. Έτσι. Απλά σας δείχνω πώς είναι η διαδικασία. Πατάτε εδώ σε ένα από αυτά και εφόσον έχουμε βάλει το BIOS στο ευρωπαϊκό, μπορούμε να κατεβάσουμε το ευρωπαϊκό, το γαλλικό, το γερμανικό, το ιταλικό ή το ισπανικό. Απλά εδώ βέβαια διαφοροποιείται λίγο η κατάσταση με το πώς είναι η χωρητικότητα του κάθε παιχνιδιού. Οπότε καλό είναι να έχετε το νου σας και την γλώσσα που ουσιαστικά θέλετε να κατεβάσετε το παιχνίδι. Το εκάστοτε παιχνίδι, το οποιοδήποτε παιχνίδι για να είναι αυτό. Μετά έχουμε διάφορα έτσι παιχνίδια, Castlevania Symphony of the Night, Valkyrie Profile. Έτσι. Λοιπόν, και επίσης η ίδια ιστορία είναι άμα θέλετε να κατεβάσετε και παιχνίδια για το PlayStation 2, για το PlayStation Vita, PlayStation 3, PlayStation 4, PSP επίσης. Μετά έχουμε τα Scam VM, Sega 32X, Sega CD, Dreamcast, Game Gear, Genesis, που το Genesis είναι το Mega Drive. If you want to be European about this. Αν θέλουμε να είμαστε Ευρωπαίοι και τέτοια, θα το λέμε Mega Drive. Έτσι. Το συγκεκριμένο κονσολάκι. Sega Master System, Sega Saturn, Sega SG-1000. Το Sharp X1 που απλά έβγαλε μόνο ένα παιχνίδι και σταμάτησε η παραγωγή της. Το Sharp X68000 που έβγαλε μόνο 12 παιχνίδια και σταμάτησε. SNES, Technoparrot, Wii U, τα Windows, που Windows είναι καθαρά PC Gaming, ιδίως. Τα WonderSwan και WonderSwan Color, που είναι μια παραλλαγή λίγο του Game Boy, ψηλό παραλλαγή. Xbox, που είναι το Xbox το original. Μην νομίζω ότι είναι το Xbox One και τα Xbox τα μετέπειτα. Είναι το Xbox το πρώτο. Το Xbox το πρώτο καταλαβαίνετε. 2001 με 2007. Δηλαδή σε εκείνο το μεσοδιάστημα. Και το Xbox 360 που είναι από το 2008 μέχρι το 2017-18, δηλαδή 10 χρόνια. Και αυτό με λίγα λόγια είναι το romsfan.com και άμα θέλετε να γράψετε ένα παιχνίδι, ας πούμε τώρα π.χ. γράφω εγώ FIFA 2002. Θα μας βγάλει διάφορα έτσι αποτελεσματάκια. Έτσι, βλέπετε εδώ τι βγάζει. Έτσι. Λοιπόν, θα σου βγάλει το FIFA 2002, αλλά το FIFA 2002 όμως του πρώτου PlayStation. Θα σου βγάλει φωτογραφία των τέτοιων. Εντάξει, αυτή βέβαια είναι λίγο η γαλλική. Αυτή πρέπει να είναι η αμερικάνικη έκδοση. Καθώς λέει την έκδοση του MLS, Major League Soccer. Από κάτω. Μετά έχουμε το FIFA World Cup 2002, FIFA World Cup 2002, εντάξει, οκ. FIFA Soccer 2002. Και νομίζω πρέπει να έχει και ελληνική περιγραφή το συγκεκριμένο. Αν δεν κάνω λάθος. Πρέπει να έχει περιγραφεί με το μαυρομάτι, αλλά είναι στο PlayStation 2 μόνο. Λοιπόν, το ένα site είναι αυτό. Το άλλο site είναι το CD Romance, που το CD Romance, βλέπετε εδώ, έχουμε παιχνίδια για διάφορες κονσόλες. Έτσι, από πλατφόρμα έχουμε από Sega, Dreamcast, Saturn, Sega CD, 32X, το Mega Drive ή το Sega Genesis.
Master System, Game Gear. Στην Sony έχουμε PlayStation 1, PlayStation 2 και PSP μόνο. Που στο PSP μπορεί να κατεβάσεις είτε DLC, είτε themes για να προσαρμόσεις την κονσόλα σου στο emulator, είτε τα minis, που τα minis είναι διάφορα έτσι παιχνιδάκια, διασκευαστικά παιχνιδάκια κυρίως. Και homebrew για να φτιάξεις λογισμικό για το PSP και τέτοια. Και μετά είναι τα διάφορα PSP e-boots, που τα οποία μπορεί να έχει ή παιχνίδια από το PlayStation Network, ή παιχνίδια από το PlayStation 1 προσαρμοσμένα στο PSP. Που αυτό είναι μια πρωτοποριακή έτσι λίγο αυτή. Η NEC με τα Turbo Graphics 16 Turbo Graphics CD και PCFX, SNK με τα Neo Geo Pocket Color και Neo Geo CD, PC, 3DO, WonderSwan, MSX και μετά και τα CO. Μετά έχει διάφορα έτσι εξτραδάκια, τα hacks, τα translations και τέτοια. Όπου ουσιαστικά μπαίνουμε π.χ. στη Sony, πατάμε PlayStation 2 π.χ. Αν θέλουμε να κατεβάσουμε για το PlayStation 2 παιχνίδι. Και κατεβαίνουμε όλος τυχαίως κάτω-κάτω. Έτσι. Λοιπόν, πατάμε τα ευρωπαϊκά παιχνίδια, π.χ. για το PlayStation 2. Και βλέπετε εδώ πραγματάκια. Έχει εδώ πράγμα να έχεις το PlayStation 2. Θα σας δείξω και για το PlayStation 2 σε άλλο βιντεάκι όμως. Σε άλλα βιντεάκια μάλλον που υπάρχουν για συλλογή του PlayStation 2. Καθώς τώρα η Sony γιορτάζει 30 χρόνια, οπότε αποτελεί μια αφορμή να σας δείχνω και παιχνίδια από κονσόλες που δεν έχω. Και αναγκάζομαι να το κάνω γιατί καταλαβαίνετε, 30 χρόνια Sony θα πρέπει να δείχνουμε όλες τις κονσόλες. Λοιπόν, κώδικα στα Vinci, Shield, έτσι. Το Shield, ουσιαστικά. Όπου μέσα σε αυτό θα πρέπει να έχουμε τον emulator για το PlayStation 2, σαφώς. Για να μπορέσουμε να παίξουμε τα εκάστοτε παιχνίδια. Tidal Racer 2, Second Sight, πρόβλεψη Soccer 2010 και με την ελληνική έκδοση. Κάθε παιχνίδι ευτυχώς κιόλας. Μόνο στο σπίτι επίσης. Paparazzi, το Pro Evolution Soccer από το 11 μέχρι το 14, που είναι οι ευρωπαϊκές εκδόσεις, που έχουν μόνο το Champions League μέσα. WWE SmackDown εναντίον Raw, FIFA 13, UEFA Challenge, τα Champions League παιχνίδια που έχουν βγει και ειδικά του 2001-2002. Να το και αυτό. Ορίστε. Champions League φέρατε, Ορίστε. Πάρτε. Πάρε Champions League να έχεις στο PlayStation 2. Λοιπόν, Total Overdose, μετά έχει και πολλά παιχνίδια που έχουν βγει και στο PSP παράλληλα. Οπότε ουσιαστικά το PlayStation 2 είναι σαν να σας δείχνω μια συλλογή του PSP. Απλά είναι λίγο πιο βελτιωμένα τα γραφικά εδώ. Έτσι. Μετά έχουμε το Athena 2004. Το Athena 2004 δεν ξέρω αν έχει ελληνική έκδοση. Εντάξει, υπάρχει ελληνική έκδοση, να πω την αλήθεια. Δείτε εδώ. Δείτε εδώ, παιδιά. Το Athena 2004. Το παιχνίδι των Ολυμπιακών Αγώνων που είχαν γίνει εδώ, στην Αθήνα. Στην Αθήνα. Λοιπόν, ο Rocky Balboa επίσης έχει εδώ, το PlayStation 2. Λοιπόν, αυτό είναι και με λίγα λόγια το Hidden Romance. Απλά παίρνουμε ένα παιχνίδι, πατάμε download, πατάμε το link το αντίστοιχο και τσουπ, κατεβάσαμε το παιχνίδι. Λοιπόν, μετά έχουμε το Vim, το vim.net, όπου αυτό έχει και το εξής ωραίο. Όπου αυτό το ωραίο είναι ουσιαστικά, πατάμε σε ένα γράμμα τυχαίο, πατάμε το F ας πούμε. Λοιπόν, πατάμε το F για παράδειγμα, πατάμε π.χ. Final Fantasy το 9 και πατάμε το Play Online. Και πατάμε το Play Online για να το παίξουμε και online. Αυτό είναι πολύ καλό για αυτό το site, που ουσιαστικά υπάρχουν και παιχνίδια που μπορεί να τα παίξεις online μέσω του site και όχι μέσω emulator, καθώς δεν είναι διαθέσιμο για να το κατεβάσεις emulator, δυστυχώς. Ή ξέρω εγώ, άμα πάμε στο FIFA 2002, παράδειγμα, υπάρχει η δυνατότητα να το κατεβάσεις και από εδώ, από τον υπολογιστή. Ή να το παίξεις online.
Δηλαδή το Vault είναι site το οποίο μπορεί να κάνει δύο πραγματάκια και μάλιστα μπορεί να τα κάνει και πολύ καλά κιόλας το συγκεκριμένο site. Λοιπόν, μετά βέβαια υπάρχουν και πολλά άλλα site όπως το coolrom.com, το retrostic, το freeroms, το roms games. Αλλά αυτό καλό θα σας έλεγα να τα συμβουλευτείτε μόνοι σας με σκοπό να υπάρχει έτσι μία, θα λέγαμε, ψιλοακεραιότητα σε αυτά έτσι τα θεματάκια. Λοιπόν, και με αυτά κλείνουμε και το δεύτερο μέρος με τα παιχνίδια για το PlayStation 1. Θα ακολουθήσουν άλλα δύο βιντεάκια ακόμη, που σε αυτά τα δύο βιντεάκια θα κατεβάσουμε συνολικά γύρω στα όσα παιχνίδια μπορούμε. Έτσι, δεν θα σας τα δείξω όλα. Βέβαια θα κατεβάσω και κάποια που θα σας... Εντάξει, δεν θα σας δείξω τα παιχνίδια με το SBI. Το SBI είναι λίγο μια ολόκληρη διαδικασία. Από εκεί μετά θέλει να κάνουμε αποκωδικοποίηση το παιχνίδι. Είναι λίγο μια ολόκληρη διαδικασία ψιλοπερίεργη. Λοιπόν, αυτό εδώ το δεύτερο μέρος είναι σχετικά μικρό, καθώς δεν θα έδειχνα πολλά παιχνίδια για το δεύτερο μέρος. Όσον αφορά το δεύτερο μέρος για τα PlayStation 1 παιχνίδια. Λοιπόν, θα ακολουθήσουν άλλα δύο βιντεάκια για το PlayStation 1. Και επίσης, άμα θέλετε, μπορώ να κάνω και για το PlayStation 2 μια συλλογή. Όπου αυτή η PlayStation 2 συλλογή θα είναι καθαρά του υπολογιστή. Δεν θα εμπλακεί κινητό. Έτσι. Καθώς για το PlayStation 2 έχουμε emulator. Έχουμε emulator για να μπορούμε να βάλουμε παιχνίδια εκεί. Έτσι, έχουμε βάλει και PlayStation 1 κάποια παιχνίδια. Το έχω λίγο ψηλό τακτοποιήσει τον emulator. PlayStation 2. Αλλά πιο πολύ θα δούμε τι PlayStation 2 παιχνίδια έχουμε. Για να μπορέσουμε να τα τακτοποιήσουμε, να τα δοκιμάσουμε, να δούμε λίγο τι γίνεται. Θα βάλω και το αγαπημένο μου παιχνίδι στη συλλογή εκείνη, του PlayStation 2. Οπότε μείνετε συντονισμένοι, καθώς έρχονται πολλά έτσι ωραία πραγματάκια. Λοιπόν, αν σας άρεσε το συγκεκριμένο βιντεάκι με την συλλογή τώρα, με το δεύτερο μέρος της συλλογής από το PlayStation 1, κάντε ένα like σε αυτό το βίντεο, αν σας άρεσε, έναν διαμοιρασμό στους φίλους σας. Με σκοπό να ξεκινήσουν και αυτοί σιγά σιγά να έχουν συλλογή PlayStation 1 για να θυμηθούν λίγο τα νιάτα τους οι περισσότεροι ή για να μάθουν οι νεότεροι το τι κονσόλα είχε βγει πριν τα γνωστά PlayStation 5, PlayStation 4 και τέτοια. Και ένα subscribe στο Apprendre le français ensemble avec Evangelos, καθώς 18 Ιανουαρίου έχετε το Storytime Χιοκομοσίας και έχονται και πάρα πολύ έτσι ωραία πραγματάκια. Μέχρι τότε τα λέμε σε επόμενο βίντεο ή σε επόμενο liveάκι, αλλά όπου και να έχει τα λέμε σύντομα και μέχρι τότε γεια σας και bye!